Still looking for my deserved game to win. Oh, it's not Chaos to get to 1600, but Chaos is pretty good. He's got like, at least I think he's been playing good. Ναι, βούλομαι. Πρόσεχε, ναι. Τέκτον. Ορθώς, βούλομαι. I feel like he's been playing good. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Τέκτον. Τεκ μεταλλεύς. I thought I saw that he had an account higher than this. I don't know why he's... Λέγει θηρευτής. He's Loki though. Loki's... Ορθώς, λέει πάνι. We can see what happens. At least it won't be like a defensive game where we'll be in and out quick. Λέγε, βούλομαι. Έτοιμος, πάνι. Where are my goats? Oh. Πρόσταγμα, πάνι. Βούλομαι. Well, that was stupid. Λέγε, ορθώς. Πρόσεχε, θύρε, ναι, μάλιστα, θηρευτής. Πρόσταγμα, βούλομαι. Ορθώς, πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Ορθώς. Πάνι. Βούλομαι. Ορθώς. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε. Ορθώς. Έτοιμο. Ορθώς. Yeah, I don't like to lose my goats like that. Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. It's Πάνι. kind of stupid of me. Λέγε. Ορθώς. Πρόσταγμάνι. Πρόσταγμα. Ορθώς. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι, βούλομαι. Τεκ, πρόσταγμα. Τεκ, πρόσταγμα. Ορθώς. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθώς. Λέγε. Πάνι. Yeah, though there's a few more goats there. Λέγε. Πρόσταγμα. Oh, what are we doing? Well, we're just gonna do what we normally do, which is raid. Λέει πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Λενέ. Μεταλλεύς. Θρητόμος. Θρητόμος. Ετέκτον. Θρητόμος. Προς έστω. Θρητόμος. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε. Ορθώς. Έτοιμο. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. We'll get this one. Λέγε. Ορθώς. Έτοιμο. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλο. Λέγε. Βούλομαι. Really found. Okay. Πρόσταγμα. Ορθώς. What's up, Nimonu? How are you feeling? Λέγε. Θηρευτής. Πρόσεχε. Προς μάλιστα. Μεταλλεύς. Έστω. Μεταλλεύς. Έστω. Μεταλλεύς. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθώς. Έτοιμος. Λέγε. Πάνι. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Ορθώς. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ναι, μάλιστα. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Τέκτον. Έτοιμος, λέγε. Μάλιστα. Έτοιμο. Βούλομαι. Παν. Ορθώς. Walling Βούλομαι. quite Ορθώς. aggressively here. I already took that. What's this relic? Oh, that's a good one too. Πρόσταγμα. Τέκτον. Τέκτον. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμο. Βούλομαι. Παν. Ορθώς. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε. Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Πρόσεχε. I think he's getting that other one actually. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Παν. Πάνι. Ναι. Ναι. Ταπεινός. Πρόσεχε. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Ναι, θηρευτής. Βούλομαι. Ορθώς. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Yeah, he did get that one, didn't he? Yeah. Έστω. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθώς. Πόρο. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή. Παν. Βούλο. Πάνι.
Λέγε βούλο. Ισμάχη. Έτοιμος. Καλό. Ορθός. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Εισβολή. Ισμάχη. Λέγε. Ισμάχη. Όρο. Πρόστα. Καλό. Ναι. Έσμα. Εισβούλε. Καλός. Μάλιστα. Ετμα βούλο. I thought I made. Έστω. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Καλό. Ισμάχη. Λέγε. Πρόσμα. Έσμα. Βούλο. Πρόστα. Ναι. Έστω. Λέγε. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Μα βούλο. Oh, AoM house. Πρόσεχε. Τέκτον. Έστω. Φαν. Πρόσεχε. Καλός. Μάλιστα. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμο. Τέκτον. Λέγε. Βούλομαι. Ορθούλομαι. Βούλο. Ετοίμο. Έσβουλε. Έστω. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Ναι. Μα έστω. Ισμάχη. Ναι. Καλός. Ετοίμος. Μα βούλ. Εισβολή. Έσμα. Βούλ. Μάλιστα. Λέγε. Ναι. Λέγε. Ετοίμος. Βούλε. Βούλο. Ναι. Πρόσημα. Ναι. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Πάνι. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Τέκτον. Ταπεινός. Πρόσβου. Έτοιμος. Βουφορβός. Θηρευτής. Ετοίμος. Έστω. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλ. Έστω. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έστω. Έτοιμο. Μάλιστα. Έστω. Μα. Είσαι καλός. Έστω. Μάλιστα. Λέγε. Έστω. Πρόσβολο. Μα. Έστω. Ορθός. Πάνι. Έτοιμο. Μάλιστα. Βούλομαι. Ετοίμος. Βούλ. Ναι. Έτοιμος. Βούλομαι. Ορθός. Λέει μα έστω. Λέγε. Ναι. Βουφορός. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλ. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλε. Βούλο. Ναι. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Ορθός. Πάνι. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Ταπεινός. Προς ναι. Μεταλλέγμα. Ναι. Μεταλλέγμα. Έτοιμος. Oh, Βούλομαι. he's Λέγε. going to Ορθός. hit Ορθός. that, isn't he? Πρόσεχε. Βουφορβός. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμο. Ναι. Έστω. Βουφορβός. Πρόσταγμα. Λέγε. Εισβολή. Έτοιμος. Λέγε. Καλό. Πάνι. Ισμάχη. Εισβολή. Όρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Έσβολ. Πάνι. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Όρο. Έστω. Μάλιστα. Βούλομαι. Όρο. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Λέγε. Ορθός. Ισμάχη. Βούλομαι. Καλός. Πάνι. Καλός. Μαλός. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Ορπάνι. Όρο. Εισβολή. Καλό. Ισμάχη. Λέγε. Εισβολή. Ισμάχη. Καλός. Πάνι. Όρο. Ορπάνι. Καλό. Εισβολή. Ορθός. Όρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Έσμα. Θρητόμος. Λέγε. Εισβολή. Εισβολή. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Όρο. Λέγε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι. Όρο. Πρόστα. Έσβολομαι. Έτοιμος. Έσβολομαι. Ναι, Πρόσεχε. μάλιστα. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Okay, that worked out pretty well for me. Έτοιμο. Βούλομαι. Ορθάνι. Καλός. Λέγε. Ορθάνι. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Ορθός. Βούλομαι. Έτοιμο. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Έτοιμα. Έστω. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμη. Τέκτον. Πάνι. Καλός. Πρόσταγμα. Εισβολή. Alright, Λέγε. we've got this. Εισβολή. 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 Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Όρο. Έστω. Έστω. Έτοιμος. Πάνι. Oh, we missed. Πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Έτοιμος. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Τέκτον. Ναι, βρυτόμος. Λέγμα. Βουφορβός. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Ισμάχη. Πρόσεχε. I would like to age Πρόσταγμα. up. Τέκτον.
Λέγε ορθάνης. Χώρο. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Πρόσταγμα. Πάνης. Καλός. Λέγε βουάν. Ορθάνη. Ορθός. Once he comes down here, Έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμο. Ορθός. we'll Βούλομαι. come try this Παν. again. Ορθός. Ορθάνη. Ορθός. Λέγε βουάν. Βούλομαι. Εισβολή. Παν. Εισβαλό. Χώρο. Έτοιμο. Προσταλό. Παν. Εισβολή. Καλό. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Μάλιστα. Τέκτον. Έστω. Λέγε ορθός. Πρόσεχε με μεταλλέ. Λέγε τέκτον. Πρόσταγμα. Παν. Εισβολή. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμο. Παν. Παν. Ορθός. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε πάνι. Έτοιμο. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσεχε. Βουνέ. Εστινέ. Θηρευτής. Ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Τέκτον. Τέκτον. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμο. Μάλιστα. Λέγε πρόσταγμα. Ορφάνη. Λέγε βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Oh. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Παν. Ορθάν. Ορθός. Παν. Ορθός. Πάνι. Λέγε πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε τέκτον. Μεταλλέ. Προμάλιστα. Με μεταλλέ. Λέγε βούλομαι. Okay, I think he's up here now. Βούλομαι. Ορθός. Maybe. Ορφάνη. Where is he at? Βούλομαι. Ορφάνη. Ορφάνη. Βούλομαι. Thank you, thank you. Let's stop all these nuts. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε Ναι, μάλιστα. Ναι, μάλιστα. You should be awake or asleep. Ορθάν. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Ορφάνη. Έτοιμος. Καλό. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Ορθός. Λέγε παν. Ορθός. Έτοιμος. Λέγε παν. Ορθός. Παν. Ορθός. Έτοιμος. Λέγε παν. Βούλομαι. Λέγε παν. Ορφάνη. Έτοιμος. Λέγε hetfάνη. Έτοιμος. Ορθός. Ισμάχ. Παν. Ορθός. Λέγε. Εισβολή. Έτοιμος. Παν. Ορθός. Παν. Παν. Ορθός. Εισβολή. Εισβολή. Παν. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Hetfάνη. Λέγε ορθός. Πρόσταγμα. Καλό. Βούλομαι. Λέγε ορθός. Έτοιμο. Ορθός. Χώρο. Ορθός. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Ορθός. Μάλιστα. Ooh. Τέκτον. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Παν. Ορθαλός. Λέγε παν. Βούλομαι. Έτοιμος. Έστω. Έτοιμος. I'm still up here. I hate to say it, but Χώρο. Πρόσταγμα. Ορθό. Λέγε έτοιμος. Παν. Καλός. Ορθός. Πρόσταγμα. Παν. Λέγε ορθός. πρόσημα. Βουνέ. Βουφορβός. Πάνι. Λέγε παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Χώρο. Εισβολή. Βούλομαι. Καλός. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Παν. Ορφάνη. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Ορφάνη. Έτοιμος. Ισμάχιν. Ορφάνη. Ισμάχιν. Εισβολή. Έτοιμη. Έτοιμος. Καλός. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Πρόσταγες. Ναι. Βουφορβός. Ναι. Τέκτον. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε καλός. Παν. Βούλομαι. Λέγε πάνι. Λέγε έστω. Πρόσεχε. Ναι, έστω. Ναι. Τέκτον. Ορφάνη. Ισμάχιν. Ορθός. I'm here still. Καλός. Ισμάχιν. Παν. Βούλομαι. Εισβόρο. Πρόσταγμα. Ισμάχιν. Καλός. Ναι. Παν. Πρόσταγμα. Καλός. Λέγε εισβολή. Ορθός. Παν. Καλός. Ορθός. Εισβολή. Λέγε παν. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Oops. Ah! Λέγε έτοιμο. Παν. Ορθός. Ισμάχιν. Χώρο. Λέγε βούλομαι. Παν. Λέγε παν. Βούλομαι.
Βούλομαι. Πρόσεχε, Oh, we μάλιστα. lost some bills there, though. Ορφάνι, ορφάνι. Ορφάνι, εισμάχη. Πρόσταγμα, βούλομαι. Ορφάνι, εισβολή. Βούλομαι. Εισφόρο. Βουνεμαθηρευτής. Βούλομαι. Μάλιστα, βούλομαι. Λέει πρόσταγμα. Καλός. Λέει φαν, βούλομαι. Λέγε, μάνε, εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε, φαν, πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε, εισμάχη. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βουλ μεταλλεύς. Λέει φαν, βούλομαι. Ορφόρο. Πρόσταγμα. Ναι, βουμανεθηρευτέστο. Έτοιμος. Πάνι. Λέγε, Πρόσεχε, βουλ, μάλιστα. Πρόσταγμα. Καλός. προσφάνι. Βούλομαι. Ορφάνι. Λέγε, βούλομαι. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Oh, we forgot to do this. Ορφάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Καλός. Λέγε, βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Ναι, βούλομαι. Ετοίμος, μα βούλομαι. Λέει ορθό. Πάνι. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορφάνι. Ορφάνι. Καλός. Φόρο. Λέει φόρο. Πρόσταγμα, προσέστο. Έτοιμο. Λέει εισμάχη. Φόρο. Έτοιμος. Καλός. Πρόσεχε, μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Προς βούλο, ναι. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε βούλομαι. Ορφάνι. Ορφάνι. Λέει ορφάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορφάνι. Έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμο. Έστω. Ορφάνι. Βούλομαι. Λέγε, Πρόσταγμα. Ορφάνι. Ορθός. Ισμαρέστο. Λέγε βούλο. Πρόσταγμα. Ορθός. Έτοιμος. Εισβολή. Καλός. Λέγε παν. Βούλομαι. Ορθός. Λέει πρόσεχε. Μεταλλεύς. Πρόσεχε, Πρόσταγμα. Λέγε φάνι. ετοίμος, βούλομαι. Μ' αρέστο. Έτοιμο. Βούλομαι. Λες, μάλιστα. Ναι, με μεταλλεύς. Ορθός. Φάνι. Ορθός. Πρόσεχε. Μα βούλομαι. Λέει τέκτον. Oh, yeah, I'm always house, don't worry. Εισβολή, λέγε, Έτοιμο. Φάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Λέει βούλομαι. πρόσταγμα, ισμάχη, λέγε, βούλομαι. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Παν. Καλός. Λέγε Έστω. Μάλιστα. έτοιμος. Παν. Φόρο. Λέγε. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Τέκτον. Προστέκτον. Εισβολή. Λέγε. Ναι, Πρόσεχε. ναι. Μάλιστα. Εισβολή. Φόρο. Έστω. Προσέστο, βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Τέκτον. How about I make some walls? Λέγε. Ορφάνι. Καλός. Ορφάνι. Ορθός. Λέγε παν. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Ισμάχη. Εισβολή. Φάνι. Λέγε. Φόρο. Λέγε, καλός, ισμάχη, Φάνι. Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Εισβολή. Ισμάχη. Ορθό. Φάνι. Καλός. Βούλομαι. Ορφάνι. ετοίμος. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα, καλός, ισμάχη, Ναι, βούλο. Ναι, μάλιστα. Another one? Φόρο. Προχέσουν. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούμε μεταλλεύς. Με μεταλλεύς. Προς με μεταλλεύς. λέγε, εισβολή, Ορθός. Λέγε πάνι. Βούλομαι με μεταλλεύς. Φόρο. Βούλομαι. Τέκτον. Λέγε παν. Ορφάνι. Παν. Βούλομαι. Έτοιμη. Μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Τέκτον. Ορφάνι. Ορθός. Πρόσεχε. Ναι. Τέκτον. Εισβολή. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθός. βουλέστο, Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πάνι. Is he on this or not? Ορθός. Λέγε ορθός. Πάνι. Φόρο. Έτοιμος. Ορθός. Well, just Πρόσταγμα. attack Καλός. these guys. Εισβολή. Φόρο. Λέγε καλός. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε βούλομαι. βούλομαι, Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Ορθός. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός.
Πρόσταγμα. Λέγε. Έστω. Μεταλλεύς. Ναι, μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτον. Πρόσεχε. Μα ναι, βούλομαι. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Ναι, μάλιστα. Πρόσταγμα. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε. Τέκτον. Λέγει ναι. Τέκτον. Λέγε, βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε, Ισμάχη. Καλός. Καλός. Πρόσταγμα. Βολή. Ισμάχιν. Καλός. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Just finish off this wall. Λέγε, Έτοιμος. Εισβολή. Καλώς. Πρόσταγμα. Καλός. Ισμάχη. Πρόσταγμα έστω. Εισβολή. Καλώς. Λέγε. Καλός. Ισμάχιν. Πρόσταγμα. Καλός. Βούλομαι. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Okay, that was a bit harder than it probably should have been. Τέκτον. Λέγε. Καλώς. Πρόσταγμα. Χώρο. Καλή εισβολή. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Χώρο. Πάνι. Λέγε. Βούλομαι. Καλός. Λέγε. Λέγε. Βούλομαι. Εισβολή. Ορθός. Ισμάχιν. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Καλός. Εισβολή. Ισμάχιν. Καλώς. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Βούλομαι. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βρει με μεταλλεύς. Έτοιμος. Μα με μεταλλέ. Πρόσταγμα. Βούλε. Τέκτον. Ορθός. Βούλομαι. Βούλομαι. Εισβολή. I win this fight Πρόσταγμα. anyway. Καλώς. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Λέγε. Μα εισβολή. Εισβολή. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Πάνι. Ισμάχιν. Ορφάνι. Χώρο. Ορθός. Καλός. Μάλιστα. Τέκτον. Ορθός. I don't know why you never made any axemen, or not the axemen, the spear guys. Βούλομαι. Μα εισβολή. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. You know? Έτοιμη. Με μεταλλεύς. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Λέγε. Εισβολή. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Τέκτον. Έστω. Τέκτον. Ορφάνι. Καλός. Πρόσεχε. Λέγε. Τέκτον. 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 Προσέκτον. I got a little careless by just not making walls for a while. It's not like back on this. Ορθός. Ναι. Τέκτον. Καλός. Πρόσταγμα. Εισβολή. Which really cost me some villagers early, Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. but we figured it out. Βούλομαι. Got past the housing crisis that we had going. Ορφάνι. Χώρο. Ισμάχιν. Ορθός. Βούλο. Ορφάνι. Λέγε. Ορθός. Ισμάχιν. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλο. Ορθός. Πρόσταγμα. Καλός. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Μάλιστα. Έτοιμη. Μάλιστα. Ορφάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Πρόσταγμα. Λέγε. Χώρο. The Sims? Ορθός. Καλός. Προσδρυτό. Ισμάχιν. Εισβολή. Like we talking like the OG Sims? Λέγε. Εισβολή. Χώρο. Πρόσταγμα. Alright, we'll finish this off. Εισβολή. Ορφάνι. Λέγε. Καλός. Ισμάχιν. Πρόσταγμα. Ισμάχιν. Λέγε. Καλός. Έτοιμο. Καλός. Λέγε. Πάνι. Ισμάχιν. Καλός. Ισμάχιν. Καλός. Βούλος. Χώρο. Χώρο. Εισβολή. Ναι, μάλιστα. Ooh. Right in the middle of the map. I think, yeah, Sims 2 was that was the one I played a lot as a teenager. I like to, I'm pretty sure, yeah, I think it was Sims 2. I would,
my guys would all be gnome workers. Like I would never have them do a real job. They would just make gnomes on like the workbench and then sell the gnomes, and that was their job. Then usually the women I would just lock up in like I'd close up their rooms and eventually they'd die. That was a game. I really, well, I forgot to queue villagers here for 2 minutes. And then just lack of walling here kind of hurt me quite a bit. But once I figured that out, we were fine. I just had so many more resources than him. Did he have... How were his armory techs? I can't click any... There we go. Okay, he had the ones that mattered. A little sad he got this relic. Actually, when I realized he was coming to get this relic, I should have had my scout harass him to slow him down. But anyway, this is now, because the last time the way I got to 1600 was because my opponent disconnected. I consider this my official. I'm now 1600. Πρόσταγμα. Λέει This is what a 1600 player looks like. The worst graph to always look at. Oof. Oof, oof, oof. Anyway. It was a fun game. You gotta take the good with the bad. I mean, will I enjoy AoM Retold in 20 years as much as I enjoyed Legacy? Probably not. Oh, it's Tunison. He's way up there, isn't he? Προφάν, βούλομαι. Ορθώς. Do. Λέει πάνι. Έτοιμος. Λέγε βούλομαι. Πρόσταγμα. Έστω. Μεταλλεύς. Τέκτον. Μεταλλεύς. Ορθώς. Oh, I should have gone in the middle. Gotta go to the middle. What is he? Oh, Λέγε. Έτοιμος. the pigs are all in the middle. Big dummy. What am I doing? I don't mind the animations. They're okay. Βούλομαι. Ορθώς. Λέγε πάνι. I want this relic. Βούλομαι. Λέγε ορθώς. Λέει ναι. Βούλο. Πρόστα. Θηρευτής. Ναι. Μάλιστα. Θηρευτής. Πρόσταγμα πάνι. Λέγε ορθώς. Έτοιμος. Πάνι. What do we have back here? Λέει πρόσταγμα So ορθώς. Tunison, he's pretty good. Λέγε. Λέει έστω. Never played him much in Legacy. I think I took one game off of him in Legacy in a tournament. Προσθηρευτής. Λέει έτοιμος. Back in, I don't know what tournament it was. Έτοιμος. Ναι. Βούλομαι. Θηρευτής. One of Boyd's tournaments. Πρόσταγμα βούλομαι. Which relic? Myth units have better. Λέει πρόσταγμα πάνι. Έτοιμος. Βούλομαι. Βούλομαι. Ναι. Τέκτον. Λέγε Έτοιμος. Θηρευτής. λέγε έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα ορθώς. Tunison is a player. He came on and improved quite a bit at the end of Age of Mythology. Λέγε. Then he's improved further here. Τέκτον. Μεταλλεύς. Λέγε έτοιμος. Πάνι. Ορθώς. Λέγε πάνι. Έτοιμος. Βούλομαι. I'll probably have to think a little bit harder in this game. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα, ναι. Λέει βούλομαι. What am I doing? I am Έτοιμος. Βουφορβό. Ναι. way off in my villager gathering. Ταπεινός. Πρόσεχε. Θηρευτής. Πρόσταγμα ορθώς.
Λέγε I βούλομαι. might not get this Εκμεταλλεύς. Πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Θηρευτής. relic that I want. Έτοιμος. Ορθός. No. Λέγε έτοιμο. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι. What is going on? Θηρευτής. Προς μάλιστα. Έστρι θηρευτής. Ετοίμος. Μάλιστα, βούλομαι. Ναι. Έστω. Λέγε έτοιμο. Ορθός. Ορθός. Λέγε βούλομαι. Λέγε βούλομαι. Θηρευτής. I wish. Έτοιμος. Πρόσταγμα, βούλομαι. Έστω. Έτοιμος. Where Μάλιστα. is this person going? Πρόσεχε. Τεκ. Λέγε. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Holy smokes! Without. Λέγε. Ναι. Μάλιστα. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Λέγε. Τέκτον. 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 Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Oh, his food's all back, isn't it? Πρόσεχε. Λέγε. Oh, that's not bad. Έτοιμη. Θηρευτής. Πρόσεχε. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Εστέκτον. How long was that guy there? Βούλομαι. Ετοίμος. Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε ορθός. Πάνι. Έτοιμο. Ναι. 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 Μεταλλεύς. Τρώμα. Ναι. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Feeling really slow today. Βούλομαι. Λέγε Ναι. Θηρευτής. πρόσταγμα. Ναι. Λέγε εισβολή. Ισμάχιν. Λέγε. Εισβολή. Ναι. Έστω. Ισμάχιν. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Καλό. Μάλιστα. Έστω. Εισβολ. Μάλιστα. Έστω. Λέγε μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι. Έστω. Καλώς. Βούλομαι. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα. Ναι. Ισμάχιν. Εισβολή. Ισμάχιν. Μάλιστα. Πρόστα. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έστω. Ναι. Έτοιμη. Τέκτον. Ετοίμος. Είσαι καλός. Βούλα. Μάλιστα. Ορθός. Καλό. Ισμάχιν. Έστω. Λέγε χώρο. Προσέχει. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Είσαι καλός. Είσαι μάχη. Ορθός. Μάλιστα. Έστω. Βουφορβός. Λέγε τέκτον. Ετοίμος. Καλός. Καλός. Έτοιμος. Καλή σμάχη. Έτοιμος. Προς πάνι. Καλός. Μάλιστα. Λέγε Βούλα. Μάλιστα. Ετοίμος. Βούνε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. βούλομαι. Λέγε. Έστω. Λέγε ορθόρο. Ορθός. Πρόσταγμα. Καλός. Ετοίμος. Ναι. Έστω. Είσαι μάχη. Λέγε ορθός. Εισβολή. Πρόσεχε. All right. Θηρευτής. Λέγε Πρόσταγμα. Καλός. Είσαι καλός. βούλομαι. Λέγε. Βούνε. Βούνε. Έστω. Πρόσεχε. Βούνε. Μάλιστα. Βούλο. Ναι. Βούνε. Έστω. Λέγε πάνι. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε Ισμάχη. Ορφάνι. Βούλани. Βούλομαι. Ορθός. Καλόρο. Ορφάνι. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Λέγε καλός. Έτοιμος. Λέγε ορθός. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα τέκτον. Ορφάνι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε ορφάνι. Βούλομαι. Where's he getting his food from right Ορφάνι. now? Ορθόρο. Βούλομαι. Ορθός. Ορφάνι. Χώρο. Λέγε βούλομαι. Ορθός. Λέγε βούλομαι. Πάνι. Ισμάχην. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή. Ναι. Ισμάχιν. Ορθός. Πάνι. Λέγε έτοιμο. Ορφάνι. Πρόσεχε. Βουνέ τέκτον. Έτοιμος. Λέγε Θηρευτής. Λέγε θηρευτής. έτοιμος. Ισμάχη. Ορθός. Λέγε έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Ορθός. Λέγε ορθός. Ooh, no. Lose. Πάνι.
Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Λέει πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Μάλιστα. Ορθός. Ορθός. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Μάλιστα. Έστω. Τέκτον. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Ισμάχη. Χώρο. Λέγε. Παν. Βούλαν. Καλό. Παν. Βούλομαι. Καλό. Ισμάχη. Λέει βούλ. Ισμάχη. Πάνι. Βούλο. Πάνι. Λέγε. Πάνι. Πρόσεχε. Έτοιμος. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Λέει μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έστω. Τέκτον. Πρόσταγμα. Παν. Χώρο. Λέγε. Παν. Ορθός. Παν. Χώρο. Πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Θηρευτής. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Πρόσταγμα. Παν. Πάνι. Έτοιμος. Πάνι. Εισβολή. Λέγε. Βούλομαι. I wanna lose this. Πρόσταγμα. I've Λέγε. got way too much. I think he saw which direction I went there. Λέγε βούλο. Θηρευτής. Τέκτον. Ναι. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Χώρο. Λέγε. Ορφάνι. Καλώς. Έστω. Ετοίμος. Ναι. Μάλ. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βούλομαι. Βουφορβός. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε. Ορθός. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Χώρο. Λέγε μάλιστα. Πρόσεχε. Θηρευτής. Έτοιμη. Τέκτον. Did he take a town center? Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Ισμάχη. Πάνι. Έτοιμος. Βούλομαι. I think Ορθός. he might have. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Χώρο. Καλώς. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ορθός. Ισμάχη. Πάνι. Λέγε. Ορφάνι. Καλώς. Ορθός. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Λέγε. Ορθός. Έστω. Έτοιμος. Πάνι. Λέγε. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσεχε μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Ετοίμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Ισμάχη. Καλώς. Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Εισβολή. Oh. Ορθός. Καλώς. Εισβολή. Βούλομαι. Πάνι. Καλώς. Ισμάχη. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Έτοιμος. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. That's pretty good. Λέγε. Τέκτον. Προσθρητόμος. Έστω. Τέκτον. Right? Τέκτον. Έτοιμος. Εισβολή. Χώρο. Λέγε. Πάνι. Πρόσεχε μάλιστα. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Εισβολή. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Oh, you stupid. Βούλομαι. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ναι. Θηρευτής. Έστω. Πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Εισβολή. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Έστω. Λέγε. Ορθός. Πρόσεχε. Έστω. Oh. Ναι. Πρόσεχε. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Oh my goodness. Βούλομαι. Holy smokes. Ορθός. Ισμάχη. Εισβολή. Χώρο. Λέγε. Τέκτον. Λέγε. Βούλομαι. Ορφάνης. Καλώς. Λέγε. Ορφάνης. Καλώς. Χώρο. Εισβολή. Πρόσταγμα. Πάνι. Έτοιμος. Λέγε. Ισμάχη. Ισμάχη. Χώρο. Πρόσταγμα. Βούλο. Καλώς. Εισβολή. Πρόσταγμα. Πάνι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Give me some wood. Τέκτον. Ναι. Βούμε με μεταλλεύς. Ορθός. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός.
Πρόσταγμα, πάνι. Έτοιμος, πάνι. Πρόσταγμα, βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Εισβολή. Λέγε, παν, βούλομαι. Έτοιμος. Εισβολή. Πρόσταγμα, εισβολή. Λέγε, έτοιμος. Παν, βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλμα. Έστω. Πρόσταγμα, χώρο. Παν, εισβολή. Παν, εισβολή. Χώρο. Παν, βούλομαι. Λέγε. Μα τέκτον. Καλό βούλομαι. Λέγε, παν, καλό. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Τέκτο. Λεχθρικό. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε, παν, βούλο, ορθός. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έστω. Ναι, έστω. Εισβολή. Πρόσεχε. Τέκτο. Έτοιμος. Παν, βούλομαι. Πρόσεχε. Ορθός. Παν, έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμο. Μάλιστα. Παν, βούλομαι. Ναι. Βούλμα καλός. Καλός. Ορθός. Ορθός. Εισβολή. Βούλομαι. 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 Χώρο. Ορθός. Ισμάχη. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Χώρο. Παν. Ισμάχη. Χώρο. Ορθός. Προσβούλομαι. Λέγει παν. Χώρο. Καλός. Ορθός. Χώρο. Λέγει πάνι. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πάνι. Έστω. Βούλομαι. Ορθός. Ορθός. Πρόσεχε. Εισβολή. Βούλομαι. Πάνι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Ναι, βούλομαι. Λέγε πάνι. Εισβολή. Έστω. Πρόσταγμα. Χώρο. Λέγε παν. Βούλομαι. Έτοιμο. Πάνι. Λέγε. Ναι, Ισαλό. Ισμάχη. Εισβολή. Εθυρευτέκτον. Τέκτο. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Χώρο. Λέγε πάνι. Εισβολή. Έτοιμος. Λέγε. Ετοίμου. Καλός. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε, μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Προσβούλε. Ναι, βούλομαι. Έτοιμα. Ναι. Λέγε. Τέκτον. Ναι. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Ναι, Βούλομαι. μάλιστα. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Εισβολή. Βούλομαι. Ισαλός. Παν. Βούλομαι. Ισμάχη. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Ισμάχη. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα. Ορθός. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Ισμάχη. Ορθός. Εισβολή. Πάνι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Εισβολή. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Ορθός. Λέγε. Τέκτο. Έτοιμη. Θηρευτής. Έτοιμος. Πάνι. Λέγε. Ορθός. Ισμάχη. Έτοιμος. Καλό. Εισβολή. Λέγε. Παν. Χώρο. Έτοιμος. Χώρο. Ισμάχη. Ορθός. Χώρο. Παν. Ορθός. Παν. Εισβολή. Χώρο. Βούλομαι. Oh, this isn't good. Λέγε. Ορθός. Καλός. Ορθός. Πρόστα. Πάνι. Μάλιστα. Θηρευβουφορβέκτον. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσεχε. Ναι. Λέγε. Ορθός. Χώρο. Εις βούλομαι. Παν. Χώρο. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Ορθός. Παν. Ορθός. Πρόστα. Πάνι. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Καλώς. Ορθός. Καλός. Παν. Καλούς. Πάνι. Έτοιμο. Πάνι. Πρόσταγμα. Πάνι. Χώρο. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Παν. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Θηρευτής. Έτοιμος. Λέγε. Καλός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόστα. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Ορθάνι. Ορθός. Έτοιμο. Παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Ορθάνι. Χώρο. Ορθάνι. Ορθάνι. Λέγε. Καλό. Ορθάνι. Παν. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Εισβολή. Καλό. Λέγε. Ευχαριστώ. Καλός. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Λέγε. Παν. Ορθός. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Λέγε. Καλός. Ισμάχη. Ναι. Έστω. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Παν. Λέγε. Παν. Καλό. Χώρο. Ισμάχη. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Παν. Ορθός. Καλός. Λέγε. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Λέγε. Χώρο. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Έστω.
Λέγε χώρο, εισβολή. Με μεταλλεύς. Εισβολή. Λέγε βούλο. Γελεμαλές βουφο. Πρόσεχε. Πρόσταγμα τέκτον. Λέγε. Πρόσταγμα έστω. Ah, Τέκτον. Ορφάνη. Ισμάχη. Βούλομαι. Ορφάνη. Έτοιμο. Βούλομαι. Ορφάνη. Βούλομαι. Καλό χώρο. Βούλομαι. Καλός. Με μεταλλεύς. Λέγε. Έτοιμο. Ισμάχη. Πρόσταγμα έτοιμος. Τέκτον. Λέγε. Καλός. Έτοιμος. Ορφάνη. Ορθός. Ορθός. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Ορθός. Χώρο. Καλός. Καλός. Λέγε. Βούλομαι. Καλός. Ισμάχη. Χώρο. Εισβολή. Ορφάνη. Ορθός. Ισμάχη. Λέγε. Έτοιμος. Βούλης. Αλάνη. Μάλιστα. Εισβουνέ. Μάλιστα. Βούλομαι. Χώρο. Ισμάχη. Ορφάνη. okay, okay. Βούλομαι. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα. Oh my goodness, they killed all those. Damn. Ορφάνη. Ορθός. Πρόσταγμα. Ορθός. Ορθός. Φάνη. Ρητόμος. Έστω. Τέκτον. Τέκτηρες. Βούλομαι. Ορθός. Ισμάχη. Χώρο. Βούλομαι. Ορφάνη. Ισόρο. Βούλομαι. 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 Καλό. Λέγε. Ορφάνη. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορφάνη. Εισβολή. Πρόσταγμα. Φάνη. Λέγε. Ορφάνη. Ισμάχη. Καλός. Εισβολή. Με μεταλλεύς. Πρόσεχε. Βούλ. Ορφάνη. Ορφάνη. Βούλο. Ορφάνη. Έτοιμο. Ορφάνη. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλο. Χώρο. Ορφάνη. Καλό. Βούλομαι. Λέγε. Ισμάχη. Βούλομαι. Ορθός. Έτοιμος. Ορθός. Έτοιμο. Ορφάνη. Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Well, I think we're about it. They're about dead here. This game actually wasn't as one-sided as I thought it would be, but it took me too long to... Oh, I forgot I had ceasefire. Actually, not that I forgot I had ceasefire, I forgot you could ceasefire Fimbulwinter, because in the original game you couldn't. I think it's the first time I've played against well, maybe the second. I needed to be able to... I had some pretty significant early age 2 issues. So, for example, here, I had... This is a lot of idle villager time right here. I mean, I know I age up, but I should be... How long is an age up? What is it, a minute and a half? So 10:45. Being a house probably cost me about 5 villagers here. So I should be up here. If I probably managed my economy a little bit better, the little bit quicker age up, it was a little slow. I could maybe do a gold starve hit and stop him from getting on that gold mine. I was just too slow to get the hit pacifist out. Because once I don't do the gold starve and he's a town center ahead, I just fall way too far behind. Because here he's still,
even with my economy issues where I was idle for too long, like I'm still essentially even with him when you consider the amount of time it takes, the amount of resources he's put into his town center. So if I could do a, just be a little bit quicker on this, no housing issues, no idle issues, like too much idle time against a good player like that. But turned out actually a little bit. There was actually a chance here when I got the big raid on the villagers to come back and hit the gold mine again. There was time for me to do that, but Λέγε. I was too slow. Λέγε. I forget you. Yeah, I forgot my second upgrade. A little awkward with like maneuvering to different food sources. What kind of upgrades did he have? Cause yeah, I could probably should have just attacked. I was like a minute and a half behind like what I would have wanted to hit there. Overall, I'm all right with that. Oh, let's look me up. So Chaos was almost 1700. Yeah, he's up there. This is effective 8 p.m. I saw this on an earlier game. There's no way I'm faster than Tunison. I'm a pretty slow player. Good question, Doze. Though good question. That is something you would have thought since I played in the Athenian League to kind of build up my base for competitive gameplay. I'd notice Ceasefire, Thimblewinter. But yeah, I screwed up my early eco. I switched too many villagers off of wood too early. It was just really clumsy with that. And was too slow to get some early Hippocon out to pressure. But, oh well. See if we get another game. I feel like if I were a better player in my position there would have won that game. Because there were certainly chances, that it was on the table. There was an opportunity. Those, are you still here? Are you in? I thought I saw you in the 3v3 tournament. I was wondering how your team's doing. I feel like I might have seen you playing against Boyd. Maybe. It was like one of the few series I watched. Not in the team game tournament? Who is it I saw? Nito. That's who it was. Nito. For some reason, I get him and you confused. Because I think Nito is the only player that didn't get in, that wanted to sign up, that didn't get into the Athenian League. He's like 1100 something rating, maybe low 12. For some reason, I mean, both of you have 4 letters in your name. It's not long. It needs something longer than that to like set yourself up from each other.
Hmm. Let's see. Let's take a look at my. So I played against Chaos. Does he usually play Loki? He does play a lot of Loki. I'm kind of surprised I picked a game off of him. Tunison plays decent amount of Odin. Plays a lot of. The way the competitive tournaments are, it's just unless you have a ton of time to dedicate to the game, there's just no way to even remotely compete with the way the bans are. Like you basically have to be able to play like 9 gods well. Way too much. What? This doesn't do much different than the original gun. Yeah, he walled up a lot, which really hurt my rating on that game. He did well with that. What's this? There's still some text in this game. I don't even know what they do. Does this improve how fast they train villagers? The town center? I think it has to, right? That is an it's 20%. I suppose he probably had that, didn't he? Because he went up Heimdall. If I expand too much, I'm just gonna get whoever. It's nice to get 1600 though. A pat on my internet ego back. I don't want to. Need to find something to do while I'm waiting. Wait. There we go. See if I got any mystery Discord messages. Can't show them to the peoples. Boop, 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 boop. I could get a game faster than this on Legacy Voobly at this hour. Age Mythology was going to bring in so many new players, they said. It was going to be so active, they said. Be able to hundreds of opponents.
Any team games to play or anything? There's not a lot of games even. Mythic Strike, is that any fun? Yeah, there's not even many ranked games being played. Oh, Marsh again. I'd like a nice variety. I'd probably just get Tunison again. I don't know. Play a game very similar to the previous one. At some point I'll stop playing Poseidon, but I'm just not a fan of any type of booming game. I'm just way too slow for that. I just want action, pure action, all game. No brainer. I played him before. We were in the Athenian League together, I think. Or no, maybe. I'm getting old, I can't remember. Λέγε πάνι. Βούλο ορθός. Πρόσταγμα. Έσμα βούλομε. Ναι, μεταλλεύς. Τέκτον. Τεκ μεταλλεύς. Πρόσταγμα πάνι. Should be able to see the game room, right? Ah! Ορθός. Πάνι. I want that guy just to... Πρόσταγμα ορθός. Πάνι. Έτοιμο. Ορφάνι. Βούλο ορθός. Εισβολή. just to casually gather favor. Λέγε. What's this relic? Lifesteal Hero again. Nice. It's a good relic for Poseidon. Προσθηρευτής. Θηρευτής. Λέγε. Λέγε. Does he want me to kill it? I'd almost be tempted to send a villager over and attack it. Πρόσεχε. Έτοιμη. Θηρευτής. Έτοιμος. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Too late now, though. Okay, there's my hippopotamus. Έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Προς μάλιστα. Λέγε. Μεταλλεύς. Ναι. Τέκτον. Έτοιμος. Ορθός. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε. Πάνι. Done a lot of good scouting here. Έστω. Βούλομαι. Θηρευτής. Έτοιμη. Έστω. Λέγε. Ναι, μάλιστα. Ναι, μα ναι. Θηρευτής. Βούλομαι. Θηρευτής. Ναι. Θηρευτής. Λέγε. Ορθός. Βούλομαι. This relic? Ooh, there's some good relics around here today. Τέκτον. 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 Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Θηρευτής. Πρόστα. Έστω. Θηρευτής. Έτοιμο. Ναι, μα θηρευτής. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Alright, you get back to where you're supposed to go. Έτοιμη. Ταπεινός. Ορθός. Λέγε έστω. Θρητόμος. Λέγε. Ναι. Έστω. Έτοιμο. Θηρευτής. Προσβούλομαι. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. Ναι, έστω. Πρόσεχε. Which one's the cavalry relic? That Πρόσταγμα. one. Πάνι. Πρόσεχε. Λέγε. Ναι, βούλομαι. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλο. Ορθός. Oh, he was just trying to get it. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα, ναι. Μάλιστα. Λέγε. Έστω. Τέκτον.
Έτοιμη. Βούλομαι. Τέκτον. Λέγε τέκτον. Τέκτον. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Λέγε βούλομαι. Βούλομ θες μα μετά ναι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ετοίμος. Έστω. Έτοιμος. Ορθός. Εις μάχην. Πρόσταγμα. Έτοιμος. What's this relic? Μάλιστα. Βούλομαι. Καλώς. Ετοίμος. Λέγε μάλιστα. Έτοιμος. Βούλομαι. Καλώς. Ναι. Εις μάχη. Πρόσεχε. Ναι. Βουφορβός. Έστω. Μεταλλεύς. Προθυθυρευτής. Ναι. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Ορθός. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμο. Βούλομαι. Λέγε βούλομαι. Λέγε. Έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε έστω. Μα βούλομαι. Πρόστης καλό. Έστω. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ορθός. Μάλιστα. Εισβολή. Λέγε ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Εισβολή. Έστω. Μάλιστα. Καλό. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε Ισμάχη. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Καλώς. Μάλιστα. Εισβολή. Έτοιμος. Μάλιστα. Εισβολή. Λέγε έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Εις μάχη. Μάλιστα. Εισβολή. Καλώς. Λέγε Βούλομαι. Εισβολή. Πρόσεχε. ορθός. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λες μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλεστο. Oh, I'm housed. Τέκτον. Έτοιμος. Διεθυρευτής. Λέει βούλομαι. Έστω. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Where's his gold? Μάλιστα. Πάνι. Ετοίμος. Βούλο. Λέγε. Πρόσεχε. Μα έστω. Ναι. Έστω. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Τέκτον. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Θηρευτής. Ναι. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλώς. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. Μάλιστα. Εις μάχη. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Καλώς. Πρόσταγμα. Εισβολή. Έστω. Εισβολή. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Έστω. Λέγε πάνι. Λέγε θηρευτής. Τέκτον. Βούλομαι. Μα έστω. Ορθός. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε εισβολή. Χώρο. Έτοιμος. Πάνι. Λέει μάλιστα. Μάλιστα. Έτοιμα έστω. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Thank you Ορθός. for watching. Ναι. Μάλιστα. Βούλε. Μα έστω. Έτοιμη. Τέκτον. Έτοιμος. Λέγε Λες έτοιμος. μα έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Oh, I missed him. Πρόσεχε. Μάλιστα. Λέγε πάνι. Λέει μα έστω. Πρόσταθρη. Βούλομαι. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε. Μάλιστα. Καλώς. Ορθός. Πάνι. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε Εισβολή. έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έστω. Ορθός. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Okay. Έτοιμη. Θηρευτής. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Τέκτον. Βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε έτοιμο. Πρόσταγμα. Ορθής. Ισμάχη. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε καλώς. Εισβολή. Έτοιμα έστω. Καλώς. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Έστω. Λέγε πάνι. Ισμάχη. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε εισφόρο. Καλώς.
Λέγε. Βόλο. Βόλομαι. Έτοιμος. Έστω. Πρόσταγμα. Ορφάνι. Λέγε. Ορφάνι. Ορφάνι. Ορφούλη. Σμάχη. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Βουφορβός. Πρόσεχε. Έτοιμο. Βούλομαι. Ορθός. Έτοιμο. Βόλομαι. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλομαι. This kill is Εισβολή. Λέγε. Εισβολή. Έτοιμος. Προς τη σμάχη. Λέγε. Ορφάνι. Φάνη. Ορφάνι. Ορθός. Εφάν. Καλό. Εισβόρο. Ισμάχη. Χώρο. kill his farms because I can. Έτοιμες, ναι, τέκτον. Λέγε. Ορφάνι. Εισβόρο. Βουρθός. Εφάνι. Λέγε. Ορφάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα, ορθός, φάνη, χώρο, έτοιμο, ορφάνη, εισβολή, λέγε, ορφάνη, χώρο, ορφάνη, λέγε, βούλομαι, φάνη, εισβολή, λέγε, εισβολή, χώρο, βούλομαι, καλός, Πρόσεχε. Ναι, βουφορβός. ορθός, φάνη, ορφάνη, εισβολή, πρόσταγμα, λέγε, ορθός, έτοιμος, φάνη, Πρόσταγμα. Έστω. Τέκτον. Θηρευτής. λέγε, ορφάνη, έτοιμος, βούλομαι, Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Μάλιστα. What is this relic up here? πρόσταγμα, ορθός, I'll be λέγε, really mad if I find out he's like Πρόσεχε. somewhere else on the Ναι. map. Έτοιμα. Βούλομαι. Βούλομαι. Μάλιστα. Τέκτον. Βρυτόμος. έτοιμο, ορθός, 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 καλός, λέγε, Oh, come on. βούλομαι, He was not ορθός, in ruins. ορθός, πάνι, έτοιμος, βούλομαι, πάνι, ορθός, βούλομαι, έτοιμος, ορθός, Έτοιμος. Ναι. Μα μεταλλές. πρόσταγμα, πάνι, έτοιμος, βούλομαι, λέγε, ορθός, έτοιμος, ορθός, πάνι, Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Τέκτον. Λέγε. Θηρευτής. Βούλομαι. Μάλιστα. I see his. Λέγε. λέγε, ορθός, βούλομαι, ορθός, πάνι, πρόσταγμα, έτοιμος, ορθός, λέγε, ορθός, βούλομαι, ορθός, βούλομαι, λέγε, ορθός, έτοιμο, βούλομαι, ορθός, πάνι, λέγε, ορθός, εισβολή, ορθός, Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Μεταλλές. βούλομαι, ορθός, έτοιμος, πάνι, λέγε, πάνι, ορθός, ισμάχη, έτοιμος, πάνι, Τέκτον. πρόσταγμα, βούλομαι, πάνι, λέγε, πρόσταγμα, βούλομαι, ορθός, λέγε, έτοιμος, λέγε, καλός, βούλομαι, πάνι, χώρο, ισμάχη, λέγε, ορθός, πάνι, πάνι, ισμάχη, ορθός, Λέγε. Τέκτον. πρόσταγμα, βούλομαι, λέγε, ορφάνι, καλός, καλός, πρόσταγμα, ορφάνι, βούλομαι, ορθός, λέγε, καλός, πρόσταγμα, Πρόσταγμα. έτοιμο, βούλομαι, βούλομαι, λέγε, βούλομαι, εισβολή, έτοιμο, ορθός, καλός, πρόσταγμα, ορθός, καλό, ορθός, πάνι, Έτοιμη. βούλομαι, Ναι. Τέκτον. λέγε, χώρο, πρόσταγμα, He's having to buy ορθός, so much έτοιμος, gold. λέγε, πάνι, βούλομαι, ορθός, πρόσταγμα, Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Τέκτον. λέγε, καλός, εισβολή, λέγε, χώρο, πάνι, πρόσταγμα, ορθός, πάνι, πρόσταγμα, ορθός, Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. ορθός, λέγε, ορθός, πάνι, ορθός, εισβολή, βούλομαι, έτοιμος, εισβολή, λέγε, πάνι, λέγε, έτοιμος, ορθός,
Πάνι καλό, αμφιβόλης μάκρος, καλός, βούλωμε. Έτοιμο. Ooh, I don't know if this is a good fight for me. Πάνι. Ορθός χώρο, λέγε. Έτοιμος εισβολή. Πάνι, καλός, καλός, μάχη. Είσαι βούλωμε. Έτοιμο. Πρόσταγμα, μάχη, λέγε. Λέγε χώρο, πάνι, βολή. Πρόσταγμα. Βούλωμε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Τεκ. Okay, turned out okay. I think now he's just completely gold star. Yeah. A lot of villagers, a lot of citizens, but it's that very important gold resource, which is what you got to try to go for. I wasn't sure about this fight. Probably needed to get some Hypaspis in there a little sooner. Oh, I didn't get my copper weapons upgrade. Didn't eat my hippo. I'm building houses randomly across the map. Does anybody actually build houses in like any sort of like a defensive smart format? I just literally span them like wherever, wherever, wherever they are to the closest villager that's idle. How were my idle villagers this game? We okay. Nothing too crazy. This is a little bit not good. It's quite the economy here, but just no military. I took, what was this that I fought that was really bad? Well, thank you, Tunison, but I think No Brainer is a little lower than me, so probably a guy that's on my level I would probably lose to. Oh, he's up for revenge now. Well, let's see. Where are we at here? I was looking at Tunison. Doesn't even have this game up. What does this crap mean? Effective actions per minute. I figure it's a win. If this says I had better effective actions per minute than Tunison, therefore I am better than Tunison. Right? Oh, No Brainer is out for revenge. He'll kick my butt since I said I think he's a little bit lower than me. We'll see. We'll see. Yep, he's back for more action. Poseidon is the definition of No Brainer. Λέγε ορθός. Πάνι. Πρόσεχε. Τέκτον. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλωμε. Ορθάνι. Okay, I should have sent my scout out to middle. I think it's worth it to cast the lure here, as long as I don't lure my own Aurochs. Because what I've noticed when I try to like conserve the lure and wait till I get like 2 more chickens in the classical age, is that it just takes too long to get any of my
That wasn't quite where I wanted Προς τα πάνη. that one to die. But it takes too long for the lured animals to start coming in. Λέγε. Λέγε. Βούλομαι. Ορθώς. So I'd rather they be here sooner rather than later. Λέγε. Πάνη. Προς τα ορθώς. Πάνη. Not super happy with where that one died. I kind of forgot I was luring it. Oh, thank you. Λέγε. Βούλομαι. Προς τα ορθώς. Έτσι βούλων θηρευτής. Λέει έστω, ναι. Τέκτον. Πρόσεχε. Γέστο. Λέγε θηρευτής. Πρόσεχε. Λέγε έτοιμος. Βούλομαι. Gather. Round the good stuff. Τέκτον. Μεταλλεύς. Λέγε. Ορθώς. Έτοιμο. Βούλομαι. Προς τα πάνη. He's not stealing my goats, is he? Doesn't look like it. Okay, these villagers are... Θηρευτής. Έστω. Yeah, these Πρόσεχε. aurochs. I'm not happy with this. Λέει ναι, βούλομαι. Βούλομαι. Ναι. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. I Πρόσεχε. should have attacked him. I'm a bit behind because of where that aurochs died. I'm a bit behind where I would normally be here. Λέγει μάλιστα. Βούλομαι. Θηρευτής. Έτοιμο. Ναι. Θρητόμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλ. Ορθώς. Πάνη. Ορθώς. Εισβολή. I actually don't want him to get this house hit points thing. Λέγε. Έστω. Λέγε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Θρητόμος. Πρόσταγμα. Ναι, μα ναι. Έσβου μάλιστα μεταλλεύς. Πρόσεχε. I don't know why I killed that poor thing so Πρόσεχε. soon. Ρητόμος. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. This one just made siege something or another, or do other things something. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλω. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Έστω. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Ταπεινός. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Εις μάχη. Τι μάλιστα. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Έτοιμος. Τέκτον. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέει. Τέκτον. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Ετοίμος. Μάλιστα. Okay, he's not taking... Ναι, μάλιστα. Βουφορβός. Λέγε. Est. Βούλομαι. Πρόσεχε. Ναι. Taking a town center here. Βούλομαι. Ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Πάνη. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Έστω. Θηρευτής. Έτοιμο. Ορφάνη. Προς ορθό. Εισβολή. Ναι. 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 Βούλω. Λέγε. Ναι. Προς ναι. Έστω. Προς ναι. Εις μάχη. Λέγε. Βούλομαι. Πάνη. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Ετοίμα. Εισβολή. Ορφάνη. Ορθός. Πάνη. Βούλομαι. Πάνη. Ορφάνη. Ορθός. Έτοιμος. Πάνη. Βούλομαι. Πάνη. Προς ορφάνη. Βούλομαι. Πόρο. Πρόσταγμα. Τέκτον. Θηρευτής. Προς εις μάχη. Λέγε. Λέγε. Εισβαλός. Okay, I'm glad I killed that one. Εισβολή. Πρόσταγμα. Έτοιμα. Est. Βούλομαι. Λέγε. Θηρευτής. Πρόσεχε. Μάλιστα. Θρητόμος. We want to fatten up our goats. Est. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσμα. Est. Βούλομαι. Έτοιμο. Μάλιστα. Est. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Τέκτον.
Τέκτον μεταλλεύς. Λέγε πρόσταγμα. Μάλιστα. Βόλομαι. Over here. Μάλιστα. Προσβούμε με μεταλλές. Έτοιμος. Μάλιστα. Καλώς. Βούλο. Ορθός. Λέγε πάνι. What's this relic? Λέγε. What's this relic? Λέγε. Oh. Έτοιμος. Έστω. Βόλομαι. Βόλομαι. Ορθάν. Ορθός. Ορθός. Ορθάν. Καλός. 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 Βούλο. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Λέγε έστω. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθός. Έτοιμος. Ορθός. Πρόστα πάνι. Πόρο. Καλή. Εισβολή. Εισβολή. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε ορθός. Πρόστα τέκτον. Λέμα Μα πρόσεχε. βουφορβός. Τέκτον. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πάνι. Έτοιμος. Ορθός. Έτοιμος. Έτοιμος. Ορφάνι. Ορθός. Ισμάχη. Πρόστα. Εισβολή. Λέγε εισβολή. Εισβολή. Βούλομαι. Ορφάνι. Λέγε πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσεχε. Θρητό. Oh, let's just age up here. Πρόσταγμα. Βουφορβός. Λέγε ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέει έστω. Ναι. Βουφορβός. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Can I get in here? Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. No. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Probably get trapped back here. Ορθός. Προσθέστο. Ναι. Μάλιστα. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Λέγε. Βόλομαι. Προς έστω. Τέκτον. Έτοιμ βούλομαι. Τέκτον. Προβούμα βουφορβός. Έτοιμα. Θρητό. Λέγε. Θρητό. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Πάνι. Πρόσεχε. Έτοιμος. Ορθός. Λέγε έτοιμος. Πάνι. Έτοιμος. Ναι. Έσνεμα. Βουφορβός. Πρόσταγμα. Βουφορβός. Λέγε βούλομαι. Ορθός. Λέγες μάλιστα. Θρητόμος. Έστω. Βόλομαι. Λέγε πάνι. Λέει ναι. Βουφορβός. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Don't really want to come out to that, Έστω. but I am. Βόλομαι. Μάλιστα. Έτοιμος. Βούλομαι. Μα ναι. Βούλομαι. Τέκτον. Actually, let's just do this. Πρόσταγμα. Λέγε. Βόλομαι. Έτοιμος. Ορφάνι. Ορθός. Λέγε Ισμάχην. Έτοιμος. Λέγε πάνι. Βούλομαι. Λέει μάλιστα. Με μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Λέγε πάνι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ορθός. Βούλομαι. Boy, these. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε πάνι. Ορφάνι. Έτοιμο. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε πάνι. Βούλομαι. Ορφάνι. Ορφάνι. Λέγε καλό. Ισμάχη. Εισβολή. Λέγε καλός. Use your special. Let this guy use his special, you morons. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βούλομαι. Ορθάνι. Βούλομαι. Λέει βόλομαι. Πρόσταγμα. Έστω. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ορφάνι. Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Λέει βούλομαι. Πάνι. Έτοιμος. Έτοιμος. Ορφάνι. Βούλομαι. Ορθός. Έτοιμος. Τέκτον. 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 Προφάνι. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Έστω μεταλλεύς. Λέγε. Τέκτον.
Τέκτο. Έστω. Έστω. Βούλομαι. Ετοίμος. Λέει πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι, τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Θρητό. Τέκτο. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Μάλιστα. Έτοιμο. Ορθός. Έσω. Μάλιστα. Ναι. Βουφορβό. Πρόσταγμα. Έσω. Πρόσεχε. Ναι. Πάνι. Αλυσιφό. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εις μάχην. Λέγε πρόσταγμα. Πάνι. Καλό. Βούλομαι. Έτοιμος. Χώρο. Λέγε. Καλό. Εισβολή. Καλώς. Ετοίμος. Εις μάχην. Πάνι. Σισμάκι. Okay, this is working pretty good. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Καλός. Έτοιμος. Λέγε καλός. Πάνι. Έτοιμος. Χώρο. Πρόσταγμα. Your eventual activate after these finger guns. You'd better believe it. Another day. That's all right. I like my forward houses here. Oh, geez, I didn't even scout the close gold mines. This woman, she's really like right next to the Caladria, but doesn't want to attack the Caladria. I feel like I got a lot of goats there. But this is kind of, Έτοιμη. look at these guys just standing idle for some Έστω. unknown reason. Βουφορβός. There's literally pigs here, and they don't want to eat the pigs, even though they were just done eating goats. This is kind of what I mean, though, where there's just too much food. Like, I haven't even left my base, Έτοιμος. and I still got all of this food left. I don't like it. Don't like it. How did my idle villagers look overall, though? Not too bad, just till the end. Do we play one more? So far, it's been a decent night. Discord says I have 4 notifications. Who's wanting to notify me of things? What time is it? 12:41? We can maybe do a little bit longer. Do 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 do. Okay, we're filtering through all of our messages. Nothing important. Let's see. Okay, yeah, no brainer is like mid 1500s. I guess I'm mid 16
hundreds now. All these lucky wins I keep getting. I don't know if I'll get another game. We'll just let it search till infinity. +1. How come in some games it has this effective actions per minute? And how in the world does it know what an effective action is? This is, yeah, you probably can't see. This, what does this mean? I mean, I know what effective actions per minute is, but how in the world is this site determining what it is? And then the other question is, what then is it determining is an effective action, right? Because I feel like you could kind of, yeah, but what I mean though is like I could click something 10 times. Those are all essentially unique decisions, right? So if I like have two buildings right next to each other, I click this one, click that one, click that one, click that one. I mean, would that each count as an effective action essentially? But yeah, spamming the same button shouldn't count. But is it really able to tell if I'm really being effective, or is it just basically discounting any repeat commands? Which I don't think I do that a ton, except with villagers. It's you again. Θηρευτής. Έστω. Ναι. Θηρός, μάλιστα. Άντρος, βούλο, ορθός. Λέγε. What am I doing with all these bills? I meant, Έτοιμος. I'm an old dad. Βούλο, ορφάνη. I meant to just like send one over, but we sent all 4. Λέγε, βούλομαι. Or I meant to send like 2 over. Λέγε. Oh, whatever. Ορθός. Λέγε. Λέγε, έτοιμος. Λέγε, πάνη. Ορθός. Guy the 3rd time. This will be the time I lose. And I'll be like, I can't stop on a loss. I'll have to play again. Προς τα βούλομαι. Then I'll lose again. Λέγε. Έστω. Ναι, μάλιστα. And I'll move this guy over. Λέγε, έτοιμος. Ορθός. And I'll put my lure right here. Λέγε, βούλομαι. Λέγε, πάνη. I'll check what this relic is. Oh, a line of sight for buildings. I can Προς τα βούλομαι. handle that. Θηρευτής. So yeah, essentially it's just Πρόσεχε. no repeat actions. Βούλομαι. Μα ναι. Μα ναι. Βούλομαι. Θηρευτής. Λέγε. Oh. Προς πάνη. Ορθός. Έτοιμο. Πάνη. Προς μάλιστα. Ναι. Τέκτον. Μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμη. Μάλιστα. Θηρευτής. Προς έτοιμος. Ορθός. What's this one? Oh, that's not bad. Ναι, βούλομαι. Λέγε. Ναι, μάλιστα. Ναι, βούλομαι. Έστω. This guy's got a long way to walk here. So I wish they wouldn't all automatically attack. Λέγε, βούλομαι. Ορθός. Πάνη. Ορθός. Ορθός. Λέγε, καλό εις μάχην. Πρόσταγμα. Λέγε. Μεταλλεύς. Gonna be slow on my age up here too. Προς βούλομαι. Λέγε έστω. Βούλομαι. Προς θηρευτής. Probably should have just made like another Προς ναι. villager. Έτοιμος. Έτοιμη. Λέγε.
Έτοιμο, ναι. Λέει, ναι. Έτοιμα, με μεταλλεύσεις. Προσδρυτόμος. Πρόσταγμα. Boo. Μάλιστα. Let's find where his town centers are. Λέγε. Βούλ, ναι. Μάλιστα. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έστω. Λέγε. That's his close one. Έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε. Ναι. Λέγε ναι. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτον. Λέγε, μάλιστα. Τέκτον. Ετοίμος. Μάλιστα. Βούλμα, ναι. Λέγε. Ορθώς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε ναι. Πρόστα λέει. Τέκτον. Λέγε. Καλώς. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Λέγε. Πρόσταγμα. Προσπάνει. Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμος. Έστω. Τέκτον. Λέγε. Έστω. Ναι. Έστω. Ναι. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βούλ, Έτοιμη. βουρβός. Βρυτόμος. Λέγε. Τέκτον. Μάλιστα. Ναι. Προσπάνει. Λέγε. Λέγω μάλιστα. Έστω. Λέγε. Ορθώς. Βούλομαι. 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 Πόρο. Πρόσταγμα. Εις καλός. Πρόσταγμα. Εβόλο. Εις καλός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εις βολή. Εις μάχη. Λέγω εις καλός. Πρόσεχε. Μάλιστα. Τέκτον. Εσ μάλιστα. Εις βολή. Έτοιμος. Εσ βόλο. Ορθώς. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε. Oh, what's he doing? Έστω. I don't actually have line of sight of Πρόσταγμα. the other Βούλομαι. town center, which worries me a little Λέγε. bit. Εις καλός. Πόρο. Πρόσταγμα. Πάνει. Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Εις μάχη. Ορφάνη. Πρόσταγμα. Καλός. Λέγε. Ορφάνη. Ορφάνη. Ορθώς. Πάνει. Ορθώς. Βούλομαι. Λέγε. Λέγε. Πάνει. Έτοιμος. Μάλιστα. Ορθώς. Έστω. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε. Πάνει. Έτοιμη. Τέκτον. Έτοιμος. Λέγε. Εις βολή. Ορθώς. Εισβολή. Λέγε. Έστω. Εσ μάλιστα. Εσ βόλομαι. Πάνει. Λέγε. Ορθώς. Πάνει. Πρόσμα βόλομαι. Έστω. Έτοιμο. Ορθώς. Πάνει. Προστακός. Καλός. Εισβολή. Λέγε. Ορφάνη. Πόρο. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορφάνη. Βούλομαι. Προστακάνει. Λέγε. Βούλομαι. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Βουνέ. Τέκτον. Έτοιμος. Ορφάνη. Ορθώς. Λέγε. Ορθώς. Πάνει. Έστω. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Βουφορδός. Ναι. Μεταλλεύσεις. Έτοιμο. Βούλομαι. Λέγε. Τέκτον. Ορθώς. Προσταγμάνι. Βούλομαι. Λέγε. Ορθώς. Προσταγμάνι. Πρόσεχμα. Βούλομαι. Έστω. Έστω. Λέγε. Έτοιμος. Ορθώς. Πάνι. Ορθώς. Λέγε. Πάνι. Πρόσεχε. Βουνέ. Πρόσεχε. Προβρυτό. Θηρευτής. Έστω. Τέκτον. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Τέκτον. Θηρευτής. Ορθώς. Βούλομαι. Ορθώς. Πάνι. Εισβολή. Βούλομαι. Ορθώς. Λέει. Πάνι. Βούλομαι. Ορθώς. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγεις καλός. Εισβολή. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθώς. Πόρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Θηρευτής. Βούλομαι. Έστω. Πρόσεχε.
Λέγε ορθός. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Εις μάχην. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε έτοιμο. Πάνι. Λέγε βούλομαι. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Καλός. Λέγε έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Ορθός. I'm gonna get totally trapped in here. Λέγε έτοιμο. Βάνι. Ορθάνι. Ορθάνι. Βάνι. Πόρ. Εισβολή. Εισμόρο. Μάλιστα. Λέγε Ισμάχη. Εισμόρο. Εισβολή. Εισφόρο. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Ναι, βουφορβός. I feel like I had to do that. Τέκτον. Λέγε βούλομαι. Μάλιστα. Προς πάνι. Πρόσεμα. Βούλομαι. Ναι. Τέκτον. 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 Μάλιστα. Oh, stop it. Τέκτον. Ορθός. Πάνι. Προς εισβούνε. Λέγε έτοιμο. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Προφάνι. Έτοιμο. Λέγε βούλομαι. Καλός. Εισβολή. Καλός. Ναι, βούλομαι. Θηρευτής. Προς πάνι. Ορθός. Βούλ. I could kill this, that'd be pretty Λέγε. cool. It's an expensive building. Πρόσταγμα. Ναι. Θρητόμος. Λέγε. Ορθός. Βούλομαι. Βούλες του. Πρόσεμα. Βούλομαι. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε πάνι. Έτοιμο. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε Μα- πρόστα. Ναι. θηρευτής. Τέκτον. Λέγε πάνι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Τέκτον. Ορφάνι. Ορθός. Λέγε ορθός. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε ορφάνι. Ορφάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Λέγε βούλομαι. Πρόσεχε. Τέκτον. Έτοιμος. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα. Oh, I never got pickaxe. Έτοιμο. I'm so stupid. Ισμάχην. Πόρο. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βρυτόμος. Πρόμα. Ταπεινός. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε πάνι. Πρόσεχε. Ευαίσθητο. Έτοιμο. Ναι. Προβούλομαι. Τέκτον. Πρόσεχε. Μάλιστα. Ναι, ναι, μάλιστα. Λέγε έτοιμο. Βούλομαι. Ορφάνι. Ναι. Θρητέκ με μεταλλεύς. Ορθός. Βούλομαι. Τέκτον. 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 Πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμο. Πάνι. Ορφάνι. Πρόσμα έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εισβολή. Καλό. Εισβολή. Ορφάνι. Καλό. Εισβολή. Καλό. Πόρο. Έτοιμος. Έστω. Πρόσταγμα. Τέκτον. Πρόσταγμα. Ορθός. Έτοιμο. Πόρο. Λέγε βούλομαι. Προβο μάλιστα. Λέγε βουνέ. Προστέκτον. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Βούλ μάλιστα. Έτοιμος. Πρόμα. Ναι, μάλιστα. Μεταλλεύς. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Ορθός. Λέγε βούλομαι. Τέκτον. Λέγε Ισμάχην. Βούνε. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορφάνι. Πάνι. Λέγε ορθός. Ορθό. Εισβολή. Βούλ. Ισμάχην. Εσ βούλομαι. Μα βούλομαι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Εισβολή. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ευαίσθητο. Τέκτον. Πρόσεχε. Έτοιμη. Ναι. Βουφορβός. Ναι, μάλιστα. Βουφορβός. Ορφάνι. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορφάνι. Ορφάνι. Ορθός. Πόρο. Λέγε βούλομαι. Πάνι. Έτοιμος. Βούλομαι. Ναι.
Βούλο. Έτοιμοι. Έστω. Έστω. Τέκτον. Καλός. Εισβολή με καλά. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ορθώς. Φάνη. Ετοίμος. Έστω. Βούλο. Έστω. Λέκτον. Βούλομαι. Έτοιμος. Μάλιστα. Put it right here. Τέκτον. Προτέκτον. Έτοιμοι. Ναι, μάλιστα. Τέκτον. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέει μα ναι. Προς βούλον. Έτοιμος. Ορφάνη. Έτοιμος. Μάλιστα. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Φάνη. Λέγε. Λέγε. Βούλομαι. Φάνη. Μάλιστα. Βούλομαι. Έτοιμος. Βούλομαι. Λέει ορθβούλ σμάχιν. Έτοιμο. Λέει ορφάνη. Έτοιμος. Καλός. Λέει ναι. Έστω. Βούλομαι. Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Βούλομαι. Βούλομαι. How long have they been idle? Μάλιστα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έτοιμο. Έστω. Προς έστω. Εκεί βούλο. Έστω. Λέγε. Βούλομαι. Ορφάνη. Λέει ναι. Βούλο. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα. Σμάχιν. Καλός. Ορφάνη. Ορθός. Πρόσταγμα. Φάνη. Έτοιμος. Λέει ορθός. Φάνη. Σμάχιν. Μα βούλομαι. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Εισβολή. Σμάχη. Λέγε. Φάνη. Έτοιμος. Προς βούλο. Λέει ορθός. Φάνη. Ορθός. Φάνη. Πρόσταγμα. Ορθός. Φάνη. Ορθούς. Καλός. Προχώρω. Λέγε. Ορθός. And where did he go with his bills? Καλός. Προς φάνη. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Φάνη. Βούλομαι. Εισβολή. Ναι, έτοιμος. Λέγε. Ναι, βούλομαι. Θηρευτής. Ορθός. Βούλομαι. Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Εισβολή. Έστω. Λέγε. Ορθός. Φάνη. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Καλός. Έτοιμο. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Ναι, τέκτον. Εθρητόμ. Λέγε. Έτοιμο. Ορθό. Εισβολή. Ορθός. Βούλομαι. Where in the world did he go with his villagers? Βούλομαι. Έτοιμοι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσεχε. Έτοιμοι. Τέκτον. Λέει βούλομαι. Πάνη. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνη. Βούνε. Λέγε. Ναι. Πρόσταγμα. Okay, let's just get some more wood choppers or something. Έτοιμο. Πάνη. Λέγε. Βούλομαι. Ναι, μάλιστα. Ναι, θηρευτής. Ορθός. Ορθός. Πάνη. Βούλομαι. Λέγε. Ορφάνη. Έτοιμος. Καλός. Λέγε. Ισμάχη. Ορφάνη. Ορφάνη. Λέγε. Ορφάνη. Λέγε. Ισμάχη. Έτοιμος. Ορφάνη. Ισμάχη. Καλός. Λέγε. Ισμάχη. Ορφάνη. Βούλομαι. Ορφάνη. Λέγε. Ισμάχη. Alright, well, this is okay. He was just hiding. I think he forgot his villagers stopped gathering. I think he sent them back and then they might have been sitting idle for a while. Maybe. Because they just like disappeared off the gold for quite some time. If you would have come down to this gold, like I think where he could be doing better here is once he gets enough catapultes or whatever, or Murmillo to defend, he needs to just come out and just hit me. Like rather than be defensive for so long, just needs to come forward and attack.
Get all his villagers in an easily protected spot inside his base, and then just come forward with all of his Murmillos and Catapultes around the time when it's time for me to. I mean, or just attack. I mean, he could even come in my base with all of them and, get on my gold or something. What's up, King Moifwa? I'm taking points from poor no-brainer today. Because if we... So, actually, if you want, let's take a look at the recorded game quick. And like with this style, what I do, there's a certain time period where it's gonna take so long to get there, though. This stupid ×2 is not fast at all. But yeah, there's a certain time window where it would be better for you just to come forward with your Murmillo and Catapultes, and then just keep your villagers safe within here. And I think you were at a point where you had that with the wall here. This was, I think, all walled off, and this was walled off. So I really could only come in this way. So like you keep like maybe 5 Catapultes back, just enough to keep me out of your base, and then come forward with the Murmillo and the Catapultes, because I'm literally just doing pure cavalry, and the whole reason why I get it to work is that my goal is just to keep hitting and distracting for as long as I can, while kind of making a minimal number of cavalry, really. Which, with the hopes that it keeps you defensive, or whoever I'm playing, at a time where they can actually be offensive, but aren't because they're afraid of all the raids. And then they sit in the back in the base, and then I'm kind of able to do whatever I want. See, I need another time sphere. It's gonna take another 3 minutes. Winning. Yuji? They're Joe's? What relics did I get anyway? Building line of sight. I ended up getting this one later. This isn't a bad relic over time. The extra gold is fairly helpful. It isn't bad either. The build is a little bit quicker. I got a little greedy with my fortress build here, my initial one. I was actually thinking you would continue to stay defensive. Like even here, I would almost... When you start looking at like base building. I don't think I could. I feel like if the Gaia has another builds with like 3 and then has the Kalaja here, I don't know if you can actually stop it. But I think here what this should be walled up just a little bit sooner, and honestly you could have gotten it so much easier if you just put the barracks up against this tree and then just wall in between with like a gate. And then this isn't too bad here. Okay, you get this here. But yeah, probably wall that off just a little bit sooner. And then like even like right now, so if we just compare armies, your army beats mine. Έτοιμος. Πρόσταγμα. So kind of what you need to do is force the aggression. You just have to keep your villagers at a point where they can't be attacked, and then go forward. Like right now, I'm having a hard time figuring out. Like, you actually got a decent amount of resources banked, where you could be getting more military and then coming out. Like I can't fight this. This army beats me. So if this army comes forward, it actually would be pretty rough for me. But see, now what you're doing
probably I would say is the wrong move is because these citizens come up here, you now have to stay defensive in order to protect them because they're too far out. So if these citizens just either go on the chicken or your goats, I mean, I know you don't want to eat the goats early, but it's kind of worth it because with you going up here, this forces you to be defensive with all of your units because you can't let me up here. Yüzey. Otherwise, you could come forward like this. Again, this is about my whole army, which you beat. Skopos. I wasn't sure if the ceasefire move. Let's see how many villagers I killed. 1, 2. Oh, you healed that one. I was waiting to kill this one. I thought you did heal it just in time. I was trying for the third one there. But yeah, you're like if these resources are just Catapeltes Murmillo against me, like you're able to sit on Έτοιμοι. this, Πρόσταγμα. you'd be able to block this off. So like this is where your window where Λέγε. by going up here you're forced to defend. Έτοιμος. This guy got left behind apparently. Ετοίμος. Even though you actually have an army and enough resources to build an army that kind of beats my Πρόσταγμα. army pretty handily, but Λέγε. you're just too defensive. Okay, you're aging. Am I aging up yet? Yeah, I just started to. But yeah, I think you just go forward a bit sooner, make a few more units than this. And you could force me really to stay in my base. I've still got the gold, but like you Λέγε. could sit with the, you know, the town center doesn't really do enough damage to the military units to really prevent you from like sitting on a gold mine. So like there'd be a window here where you could almost gold starve me by coming down on this side of the map with your army. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. But see, I kind of got a delay because then once I get heroic age, I just make some Hypaspis, and now I got a unit that kind of hard counters the Murmillo and Catapelte. So yeah, there's this narrow kind of like 2-minute window, I think, where you could come down and really wreak some havoc Πρόσταγμα. in my base. Λέγε. Λέγε. And it's just the aspect of keeping yourself defensive to where you don't really need to defend yourself. And then going forward and putting me on the defensive. Because that's the whole point of my strategy, Πρόσταγμα. is Λέγε. to not build a ton of units, just pure cav. Έτοιμος. And then just keep the opponent defensive the entire time. So that I can hop up and Λέγε get, έτοιμος. you know, whether it be, look at these guys Λέγε. sleeping. Πρόσεχε. Like it looks like I'm in like a better military position like this entire time than I really am. But then by the time you decide to come forward, it's just a little too late because Πρόσταγμα. I have the Hypaspis out. I can get my third hero if I want. Έτοιμος. But like even now, I'd say you could come to this gold mine. Έτοιμος. Need the medium upgrade too. Kind of floating a lot of resources. Oh, you're going into the heavy Contarius. I'm not sure about the heavy Contarius against Poseidon because Ergios. Σκοπός. I get the what's the word? Prodromos. So I don't know. I know the Contarius are pretty good and cheap for what you get out of them. But I think you're better off just
almost maybe even could stay classical age Burek. against what I'm doing. Or at least put a little, go for maybe a slightly slower age up. Burek. Skopos. Because here, all the You say? resources you Easy. put into the heavy Burek. Contarius isn't really giving you like an advantage, really. Like it's a lot of resources poured Skopos. into Easy. something that doesn't get you a whole lot, Burek. Skopos. as opposed to just attacking earlier with better infantry. Burek. I got a little Easy. greedy taking this. Yuji. Skopos. Burek. Herr Joes. A couple more villagers. Yuji. Kind of strange, I think, for you to be coming to this position anyway. Because if you're trying to play defensive, it's better to just come over here. Because you already would be in a defensive position here anyway. But yeah, I think, I don't know, at this point I just don't. Skopos. Herr Skopos. Joes. I'm pretty happy at this point where I'm at against Gaia here. My only issue here is I had my cavalry. Yeah, they were a little out of position. Well, not really. I mean, I was trying to Herr Joes. gold block, but then I was too far forward with the rest of my army here. So I'm kind of losing some units here. Burek. But I'm not entirely unhappy that you follow all the way here, because then I know I can kind of get a bronze, or I can kind of chase you out. Yuji. But Skopos. yeah, some of these units got kind of stuck around these buildings here. Yeah, I should have been a little smarter with my... The cavalry that came over here for me should have come this way. Yuji. And then I could have completely caught you Skopos. with the bronze. Burek. Skopos. Because it was hard to see. But yeah, I ran my cav this way. They should have come this way, and then I could have just surrounded you. And now I'm looking for the gold villagers, which I don't know where you sent them. You sent them all the way to the trees. Burek. But like with the unupgraded infantry here, my cavalry just live forever. Yuji. Skopos. Burek. And yeah, now you're running your heavy Contarius away. Did they get speed? They do get speed. What is their speed up to? Yuji. 6.3. But the Patromos have a 7. Then this is where I don't know if going to Contarius is really helpful here, because Yuji. my Patromos beat the Contarius. Burek. Yuji. But yeah, the time to win, I think, was well before this part. Like there's and I'd say each game is kind of the same thing. Like Ghost Lake as well. Like I'm just making the bare minimum to keep you off balance and then going up heroic. But anyway, I think that's it for me for tonight. Overall, a successful night. But yeah, the when your opponent's going all aggro, there's always that window. If you could somehow figure out how to keep their aggression like neutralized just by keeping villagers safe, that gives you then the opportunity to go aggressive against them, the old counter punch, defend over here and then get the low blow punch over the right side. But not that I'm the smartest person. But anyway, that's it for tonight. Some good games. And that'll be it for me. So take care, everybody. And I'll see y'all maybe tomorrow night. I don't know. We'll see.